Να ρωτήσω λοιπόν τον κύριο Τσάρτα, υποψήφιο ευρωβουλευτή της Δημάρ, σας κάνει καλό η παρέα με τον Γιώργο? Δεν ξέρω αν υπάρχει παρέα, κύριε Τράγκα. Παρέα δηλαδή είναι κοινωνική αναστροφή. Είναι ομιλία κακεύθυρους ή θα σας απαντήσω. Πες μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι, τέτοια πράγματα. Θα σας απαντήσω. Εδώ πιστεύω ότι υπάρχει μια πλήρης αλλαγή δεδομένων και πραγμάτων τελευταία κυρίως διετία λόγω μνημονίου, η οποία δημιουργεί καταστάσεις στο πολιτικό σκηνικό πολύ ιδιαίτερες. Αυτό σημαίνει πολύ απλά ότι κόμματα και πολιτικοί χώροι όπως είναι η Δημάρ και η Δημάρ Παύλα Προοδευτική Συνεργασία σε συγκεκριμένη περίπτωση, προφανώς έχουν και συνεργασίες με ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται και από το χώρο της Σοσιαλδημοκρατίας και συγκεκριμένα το ΠΑΣΟΚ. Θα έλεγα ότι στην περίπτωση της συζήτησης που ξεκινήσατε πριν με πολύ ενδιαφέροντα τρόπο, νομίζω, με τον κύριο Χρυσόγονο, πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος προέρχεται από το ΠΑΣΟΚ, και αυτό είναι προφανές και από τα εκλογικά αποτελέσματα του ΣΥΡΙΖΑ, σταδιακά μετακινήθηκε στο ΣΥΡΙΖΑ και εντάχθηκε κανονικά. Είναι άνθρωποι που συμμετέχουν στα δεδομένα του ΣΥΡΙΖΑ, είναι στην Κεντρική Επιτροπή, και αυτό το βλέπω πάρα πολύ προφανές. Δηλαδή, είναι προφανές από τη στιγμή που το ΠΑΣΟΚ πλέον σχεδόν δεν υπάρχει. Άρα δεν μπορώ να θεωρήσω ότι υπάρχει κάποιο ειδικό πρόβλημα. Γιατί δεν πήγατε με το Βενιζέλο να γίνετε μεγάλη αριστερά και κάνετε παρέα τον Γιώργο που είναι κόντρα στο Βενιζέλο? Είναι ωραία τα στερεότυπα. Όταν μιλάμε για Γερμανούς ή Γάλλους, πέραν του να συζητάμε το αν ή όχι είναι ή δεν είναι κυρίαρχες δυνάμεις στην Ευρώπη, καλό θα ήταν να εξετάζουμε και κάτι άλλο. Ότι όταν μιλάμε για συνεργασία, εγώ θεωρώ πάρα πολύ θετικό γεγονός ότι για να γίνει μεγάλη, σε εισαγωγικά, συνεργασία στη Γερμανία, χρειάστηκαν 2,5 μήνες έμπειρα και όρημα κόμματα να συζητήσουν και να βάλουν τα πάντα κάτω. Άρα εδώ, και νομίζω ότι πολύ σωστά και ο Φώτης ο Κουβέλης πριν από περίπου 10 μέρες, αν θυμάμαι καλά, στον Αντένα, ανέφερε ότι μια συνεργασία θα πρέπει να είναι μια συνεργασία αρχών, με πρόγραμμα. Και να επισημάνω, πολύ σωστά, και με πρόσημο. Το πρόσημο πρέπει να είναι προοδευτικό. Θα το τονίσω, να είναι αριστερό. Άρα, στη συγκεκριμένη φάση και συγκεκριμένη περίοδο, χρονική φάση, δεν νομίζω ότι μπορεί να υπάρξει μια συνεργασία με το ΠΑΣΟΚ όπως είναι αυτή τη στιγμή. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει αριστερό πρόσημο σε πολλά ζητήματα. Δεν έχει αριστερό Βενιζέλος. Εγώ δεν θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή, όπως είναι η Ελιά, θα μπορούσε να θεωρηθεί. Είναι άλλωστε και πολύ συγκεκριμένες οι δικές σας κριτικές και αιτιάσεις για το θέμα των 58 παλαιότερα. Νομίζω ότι είναι απολύτως προφανές ότι κρατάει μια τακτική συνεργασία κυρίως με την Δημοκρατία. Αντίθετα, θεωρώ ότι μετά τις 25 Μαΐου η συζήτηση για την οποιαδήποτε αριστερά, κεντροαριστερά, πάλι θα μπει στο τραπέζι, και αυτό σημαίνει ότι πιθανότατα, εάν το πρόσημο, επιμένω σε αυτό, και η συνεργασία σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με κοινωνικά θέματα, με οικονομία και επιτέλους, κύριε Τράγκα, και με ανάπτυξη, γιατί ωραία είναι όλα αυτά, αλλά αν δεν δούμε ανάπτυξη, η συζήτηση μένει εκεί. Θα γίνει λοιπόν μια τέτοια κουβέντα και με το ΣΥΡΙΖΑ, εγώ θα έλεγα και με το ΚΚΕ. Εξαρτάται αν αυτό το θελήσει, ιδιαίτερα το ΚΚΕ, γιατί έχει μια παράδοση σε αυτά τα ζητήματα να μην έχει μια πολιτική συνεργασία. Αλλά το πρόσημο, επιμένω, πρέπει να είναι αριστερό και προοδευτικό, και η συνεργασία να γίνει με όρους. Όχι με συζήτηση η οποία μετά από 1 μήνα ή 2 μήνες την παίρνει το ποτάμι, για να έρθω και στο θέμα του ποταμιού. Αυτό λοιπόν θεωρώ ότι είναι σημαντικό. Να μάθουμε επιτέλους σε αυτή τη χώρα ότι υπάρχει ανάγκη μιας κουλτούρας διαλόγου. Τι άποψη έχετε για το ποτάμι? Το ποτάμι, και ο κύριος Θοδωράκης, κύριε Τράγκα, για μένα, ξεκινάω από τον ιδρυτή του ουσιαστικά, δεν μπορώ να θεωρήσω τον κύριο Θοδωράκη περίπτωση Πέπε Γκρίλο. Έχει χαρακτηριστικά τα οποία δεν είναι ασήμαντα. Έχει ένα ευρωψηφοδέλτιο το οποίο, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι επίσης ασήμαντο. Από την άλλη πλευρά όμως, προφανέστατα δεν μπορώ να θεωρήσω ότι αποτελεί αυτή τη στιγμή ένα κομματικό φορέα, ένα πολιτικό οργανισμό. Τι είναι ομάδα, όταν δηλαδή, δεν παρέα είναι είναι τύπης, όταν δεν είναι έχει παρέα, θέσεις. δηλαδή είναι made in Εγώ θεωρώ ότι είναι καταρχάς υπόθεση μιας πιθανάς μικρής παρέας. Από εκεί και μετά όμως δεν μπορεί να ξεκινάς να κατεβαίνεις σε ευρωεκλογές. Πιθανώς θα πάει και καλά. Και μετά να κάνει συνέδριο. Νομίζω ότι είναι σημείο των καιρών. Οι καιροί έχουν μια λογική έτσι διάχυσης στο πολιτικό σκηνικό, γι' αυτό και τα 46 κόμματα που αναφέρατε. Αυτό λοιπόν προφανώς. 600 συνδυασμοί στις πόλεις. 600 συνδυασμοί. Προφανώς δεν ωφελεί, αλλά από την άλλη πλευρά δεν είμαι καθόλου τσάπος, πρέπει να μηδενίζουμε. Εφόσον το ποτάμι σταθεροποιηθεί και έχει θέσεις, θα τις δούμε ποιες είναι αυτές, τότε θα μπορεί να είναι κανείς πιο έτοιμος να συζητήσει για το τι κάνει και δεν κάνει. Αυτή τη στιγμή είναι προφανώς ότι είναι πανσπερμία. Δηλαδή, ξεκινάει από ανθρώπους που τους ξέρετε και τους ξέρουμε, που είναι από τη δράση ή από τη Νέα Δημοκρατία, και φτάνει και σε ανθρώπους οι οποίοι είναι
πρώην ΣΥΡΙΖΑ ή πρώην Δημάρ. Θα πιάσετε το μέτρο. Πιστεύετε ότι θα πιάσετε το μέτρο? Εγώ δεν θα σας πάω στις δημοσκοπήσεις γιατί δεν τις εμπιστεύομαι. Είναι πολύ σημαντικό, θα πιάσουμε το μέτρο και θεωρώ ότι θα είναι ευχής έργο να υπάρχει ευρωβουλευτής της Δημάρ, γιατί η Δημάρ έχει και η Ανατολική Αριστερά έχει μια παρουσία στα ζητήματα της Ευρώπης μακροχρόνια και εξαιρετικά επιτυχία από την περίοδο του κ. Παπαγιαννάκη, του Μιχάλη Παπαγιάννη και του Μακαρίτη μέχρι τα τελευταία χρόνια. Ακόμα και τώρα που δεν ήταν η Δημάρ στην Ευρωβουλή, οι θέσεις και οι απόψεις της και οι παρεμβάσεις ήταν ουσιαστικές και πολύ σοβαρές. Άρα 26 Μαΐου πιστεύω ότι είναι η σημαντική μέρα για να δει κανείς τα ζητήματα ξανά και να ξανασυζητήσει θέματα που έχουν να κάνουν με την αριστερά αλλά και την κεντροαριστερά. Προς το παρόν περιμένουμε και ελπίζουμε.